αιώνας των αιώνων. Των ευλαβών προσκυνητών αφιερωτών και συνδρομητών της Αγίας Μονιστάτης και των δούλων του Θεού Αχιλλέως, Ανδρέου, Γεωργίου, Θεοδόρου, Κυριακού Χρήστου, Αναστασίου, Χαραλάμπους, Γεωργίου, Κλεάνθου, των καθολικίων αυτών και πάντων των εγκυλαμμένων εγκυμεύτεστε υπερ αυτών. Των μακαρίων βασιλέων και κτητόρων της Αγίας Μονιστάτης, των αηδήμων καθηγουμένων και προκατόχων υλών του Πατρός ημών Ιωσήφ Μοναχού, Χρυσοστόμου και Παϊσίου και Συριών των μοναχών, Εφραίμ, Αναστασίου, Ιουλιανού, Κυρίου και Χριστοδούλου των ιερομονάχων, Νεκταρίου ιερομονάχου, Γεωργίου, Ανδρέου, Χαραλάμπους και Νεκταρίου των μοναχών, Γεωργίου, Ανδρέου, Δίας, Κυριακού και Νεκταρίου και πάντων βρανοπαυσαμένων πατέρων και αδελφών μου, των εμφάδεκειμένων και πατερκού Ορθοδόξου, των υπερπίστεως και πατρίδους αγωνισαμένων και πεσόντων, πατέρων και αδελφών μου, των Ουκρανία δοκιμαζομένων και πεσόντων αδελφών μου, των εμνημονεύσανων της Αγία Προθέση, ζώντων και επικοινουμένων, Χριστι Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού